Τον πρώτο μετά Χριστόν αιώνα κάνει την εμφάνισή του και διαδίδεται στην Ελλάδα ο άσκαυλος. Τσαμπούνα, γκάιντα, με προέλευση την Ασία. Ένας ή δυο αυλοί, προσαρμοσμένοι σε ένα σκι που χρησιμεύει ως αποθήκη αέρα, επιτρέποντας έτσι στο μουσικό να παίζει συνέχεια, χωρίς να χρειάζεται να κόψει τη μελωδία για να πάρει αναπνοή όπως στη φλογέρα. Ο λαός υιοθέτησε αυτόν τον άσκαυλο που έγινε από τα πιο αγαπημένα όργανα για τους βοσκούς, τους γεωργούς και τους ψαράδες, όπως μαρτυρούν ένα πλήθος από φιλολογικές και εικονογραφικές πηγές από τα βυζαντινά χρόνια ως τις μέρες μας. Οι δύο διαφορετικές μορφές άσκαυλου που αναπτύχθηκαν στο πέρασμα του χρόνου αντιπροσωπεύουν τους δύο διαφορετικούς κόσμους της ελληνικής μουσικής. Η τσαμπούνα την νησιώτικη παράδοση και η γκάιντα τη στεριανή Ελλάδα. Ένα τομάρι από κατσίκι, ερήφι ή πρόβατο, λίγο αλάτι, ένα κομμάτι ξύλο, κάποιο καλάμι, λίγο κερί, ένα κομμάτι κόκαλο ή κέρατο από βόδι. Υλικά δουλεμένα με εργαλεία απλά, το σουγιαδάκι, το πριόνι, το σκεπάρνι, με την παραδοσιακή τεχνική που κρύβει μέσα της όλο το μεράκι, την ευαισθησία και την εφευρετικότητα του λαϊκού δημιουργού για να μετατρέψει την ύλη σε αίσθηση, τον αέρα σε μελωδία και τη μελωδία σε πνοή. Ανάμεσα στους κατασκευαστές, ένας από τη Στεριά, τη Μακεδονία και τη Θράκη, ο Γιώργος Πετράκης, πρόσφυγας από το μεγάλο μπογιαλίκι της Ανατολικής Δρομιλίας, εγκατεστημένος στο βαφιοχώρι του Κιλκής, δίνει μορφή στην γκάιντα του, ήχος στα τραγούδια και τις παραδόσεις που μετέφεραν οι πρόσφυγες στη νέα τους πατρίδα. Ο άλλος, από τη θαλασσινή Ελλάδα, την Κρήτη, ο Μανώλης Φραγκουλιτάκης,
ή μπαξές όπως το φωνάζουν οι συγχωριανοί του στα βορίζια του Ηρακλείου, φτιάχνει την ασκομαντούρα του όπως λένε τη τσαμπούνα στην Κρήτη. Ο κατασκευαστής με το σουγιάι πυρωμένο σίδερο ανοίγει 5 τρύπες στον αυλό που παίζει τη μελωδία και από 1 έως 5 στο δεύτερο αυλό που αναλαμβάνει τη συνοδεία. Τα έμπειρα δάχτυλα του υποδεικνύουν τη σωστή θέση κάθε τρύπας ώστε να πετύχει το κατάλληλο ύψος σε κάθε φθόγκο και να μπορεί να αποδώσει τις παραδοσιακές ελληνικές κλίμακες. Η κύρια διαφορά της τσαμπούνας από την γκάιντα βρίσκεται στην κατασκευή των αυλών. Οι 2 αυλοί της τσαμπούνας φτιάχνονται από καλάμι και προσαρμόζονται με κερί σε μια ξύλινη αυλακωτή βάση από σφένταμο, πικροδάφνη, καρυδιά, μουριά, ελιά, άγρια χλαδιά, κέδρο ή άλλο ξύλο. Μεγάλη σημασία στη τσαμπούνα και στην γκάιντα παίζει το μπιμπίκι, ένα μικρό καλάμι, όπου ανοίγεται ένα γλωσσίδι που με την παλμική του κίνηση, καθώς το φυσά ο μουσικός θα δώσει τη φωνή στο όργανο. Όμως, εκτός από τα αυτιά υπάρχουν και τα μάτια και η καλαισθησία του λαϊκού δημιουργού, που σκαλίζει πάνω στο ξύλο της τσαμπούνας και της γκάιντας ένα σωρό σχέδια, ξόμπλια, τα αρχικά του, γεωμετρικά σχέδια, στίχους, καρδιές, κάποιο αγαπημένο πρόσωπο. Από ξύλο, αμυγδαλιά, κρανιά, βερικοκιά, τζιτζιφιά, φτιάχνεται και ο δεύτερος αυλός της γκάιντας που παίζει τη μελωδία. Έχει συνήθως 7 τρύπες μπρος και 1 πίσω. Η γκάιντα έχει συνήθως πιο μεγάλο ασκή και το κύριο χαρακτηριστικό του ήχου και της τεχνικής της είναι το συνεχές ίσο που κρατάει μπουρού ή ζουμάρ, ο μακρύς ξύλινος αυλός που αποτελείται από 3 κομμάτια που εφαρμόζουν το ένα μέσα στο άλλο. Αντίθετα στη τσαμπούνα απουσιάζει τελείως ο αυλός του μπάσου. Εδώ βρίσκεται η βασικότερη διαφορά ανάμεσα σε αυτούς τους 2 τύπους ελληνικού άσκαυλου, της στεριάς και της θάλασσας.
Ο φυσιτήρας, από όπου φουσκώνει η γκάιδα και η τσαμπούνα, κατασκευάζεται από κόκαλο, ξύλο ή καλάμι. Από το μέσα μέρος ένα πετσάκι ή ένα κρεμμυδόφυλλο κλείνει το στόμιο και δεν αφήνει τον αέρα να βγει έξω όταν δεν φυσάει ο μουσικός. Όλα τα κομμάτια προσαρμόζονται προσεκτικά στους σπόρους από το ασκί, το τουλούμι, που έχει δουλευτεί προηγουμένως αρκετές μέρες με αλάτι ή θαλασσινό νερό, ή ασβέστη ή στύψη, ώστε να ξεραθεί αλλά και να μαλακώσει. Ο μουσικός φουσκώνει και παίζει το όργανο χρησιμοποιώντας το διάφραγμα και όχι το στήθος. Όργανα διονυσιακά, ανοιχτού χώρου, με οξύδια περαστικό ήχο η τσαμπούνα και η γκάιδα, συνόδεψαν για αιώνες τους χορούς και τα γλέντια των Ελλήνων. Αν ξεφύγεις από τους τουριστικούς οδηγούς και έχεις τα μάτια και τα αυτιά σου ανοιχτά, θα ανταμώσεις και σήμερα οργανοπαίχτες και κατασκευαστές που συνεχίζουν το νήμα αυτής της παράδοσης. Κλίμακες, μελωδίες, αριθμοί, όργανα που τραγούδησαν τη μοναξιά των βοσκών, των γεωργών και των ψαράδων, η τσαμπούνα και η γκάιδα. Πόσα χρόνια βασανίζμένα
μες στη ζωή